Ο κόσμος ανήκει σε αυτούς που προσποιούνται καλύτερα. Ο ρόλος της υποκρισίας, της μάσκας και της τεχνητής εικόνας στη σύγχρονη εξουσία. Ο Μακιαβέλη δεν ήταν ηθικολόγος. Δεν του άρεσε να μιλά για το καλό και το κακό με τον τρόπο που το κάνουν οι φιλόσοφοι. Εκείνον τον ενδιέφερε ένα πράγμα. Η πραγματικότητα της εξουσίας. Ποιος την έχει, πώς την κρατά, ποιος τη χάνει και γιατί. Αν υπάρχει ένα πράγμα που ήξερε πολύ καλά, ήταν ότι ο κόσμος δεν κυβερνάται από την αλήθεια, αλλά από την εικόνα της. Αυτό που φαίνεται, όχι αυτό που είναι. Οι άνθρωποι κρίνουν περισσότερο με τα μάτια παρά με τα χέρια, γράφει στον ηγεμόνα. Όλοι βλέπουν αυτό που δείχνεις, λίγοι καταλαβαίνουν τι είσαι. Και αυτοί οι λίγοι δεν έχουν τη δύναμη να πούν την αλήθεια στο πλήθος. Με άλλα λόγια, αν καταφέρεις να φαίνεσαι έντιμος, δίκαιος, αξιόπιστος, δυνατός, κανείς δεν θα ψάξει αν είσαι στα αλήθεια έτσι. Και ακόμη κι αν το κάνουν, αν η εικόνα σου είναι καλοφτιαγμένη, δεν θα τους πιστέψει κανείς. Αυτός είναι ο κόσμος μας. Ο κόσμος ανήκει σε αυτούς που προσποιούνται καλύτερα, όχι απαραίτητα σε αυτούς που αξίζουν περισσότερα, όχι σε αυτούς που δουλεύουν πιο σκληρά, αλλά σε εκείνους που καταφέρνουν να φαίνονται ισχυροί, αψεγάδιαστοι, ήρωες. Σήμερα, το πεδίο που παίζεται αυτό το παιχνίδι είναι ξεκάθαρο. Τα social media, η δημόσια εικόνα, το επαγγελματικό προφίλ, η πολιτική ρητορική, οι προσωπικές σχέσεις. Προσποιούμαστε. Όλοι. Άλλοι το κάνουν με στρατηγική, άλλοι επειδή φοβούνται ότι δεν είναι αρκετοί. Και το ερώτημα δεν είναι αν πρέπει ή όχι να προσποιείσαι. Το ερώτημα είναι πώς να το κάνεις χωρίς να χάσεις τον εαυτό σου. Πώς να χτίσεις μία εικόνα που σε υπηρετεί χωρίς να σε φυλακίζει. Ο Μακιαβέλη μας λέει: ο ηγεμόνας πρέπει να φαίνεται γεμάτος αρετές, αλλά να είναι έτοιμος να τις εγκαταλείψει όταν η πραγματικότητα το απαιτεί. Ας το μεταφέρουμε αυτό στην καθημερινή μας ζωή. Είσαι σε μια δουλειά. Θέλεις να ανέβεις. Είσαι ικανός. Αλλά η ικανότητα από μόνη της δεν αρκεί. Κάποιος άλλος, λιγότερο ικανός, φαίνεται πιο αποφασιστικός, πιο ηγέτης, πιο σίγουρος για τον εαυτό του. Ακόμα κι αν όλα αυτά είναι πρόσωπα, μάσκες, ποιος προχωρά, αυτός που φαίνεται? Ή φαντάσου μια σχέση. Πόσες φορές έχεις νιώσει ότι κάτι δεν ταιριάζει, αλλά η άλλη πλευρά φαίνεται τέλεια, σου πουλά την εικόνα, εσύ την αγοράζεις. Ο Μακιαβέλη δεν λέει να κοροϊδέψεις, λέει να επιλέξεις τι δείχνεις, να ελέγχεις την αντίληψη που έχουν οι άλλοι για σένα, γιατί εκεί παίζεται το παιχνίδι. Και τι γίνεται με την αυθεντικότητα, με το να είσαι ο εαυτός σου? Αυτό είναι το μεγάλο παράδοξο. Μπορείς να είσαι αυθεντικός, αλλά πρέπει να ξέρεις ποια πλευρά του εαυτού σου αξίζει να προβάλλεις. Δεν είναι όλα για όλους. Το να ξέρεις τι να πεις, πώς να σταθείς, πότε να σιωπήσεις, είναι μορφή εξουσίας. Όπως λέει ο Μακιαβέλη, ο ηγέτης πρέπει να είναι λιοντάρι και αλεπού. Λιοντάρι για να φοβίζει με την ισχύ του και αλεπού για να μην πέφτει στις παγίδες. Η αλεπού φορά μάσκα. Ξέρει πότε να δείξει τα δόντια, ξέρει πότε να κρύψει το φόβο της, ξέρει να φαίνεται κυρίαρχη ακόμα και όταν δεν είναι. Η ερώτηση για σένα είναι: ποια μάσκα φοράς? Τη διάλεξες ή σου τη φόρεσαν? Και αν θες να ανέβεις, αν θες να γίνεις ηγέτης, όχι απλώς ακόλουθος, πρέπει να μάθεις την τέχνη της προσποίησης, όχι σαν ψεύτης, αλλά σαν στρατηγός. Πρέπει να αποφασίσεις ποιος ρόλος θα σε βοηθήσει να κερδίσεις αυτό που θέλεις, πώς θες να σε βλέπουν, ποια εικόνα είναι πιο δυνατή από την αλήθεια σου, γιατί μερικές φορές η δύναμη δεν βρίσκεται σε αυτό που είσαι, αλλά σε αυτό που νομίζουν οι άλλοι ότι είσαι. Ο κόσμος ανήκει σε αυτούς που προσποιούνται καλύτερα, μα όχι επειδή είναι ψεύτες, αλλά επειδή ξέρουν πώς να χειρίζονται την ψευδαίσθηση, όπως κάθε μεγάλος μάγος, όπως κάθε καλός πολιτικός, όπως κάθε επιτυχημένος ηγέτης. Και εσύ, θα συνεχίσεις να είσαι αόρατος επειδή είσαι αληθινός ή θα μάθεις να φαίνεσαι, χωρίς να χάνεις ποιος είσαι? Αυτό είναι το μάθημα του Μακιαβέλη, όχι η υποκρισία,
αλλά η στρατηγική έκφραση, η προβολή αυτού που σε κάνει δυνατό και η σιωπή εκεί όπου η αλήθεια σε αποδυναμώνει. Ο κόσμος δεν είναι δίκαιος, αλλά μπορείς να μάθεις να παίζεις το παιχνίδι τους, ίσως όχι για να τον κατακτήσεις, αλλά τουλάχιστον για να μη σε καταπιεί. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, διάλεξε σοφά τη μάσκα σου και θυμήσου, ο κόσμος ανήκει σε εκείνους που προσποιούνται καλύτερα. Όλοι έχουν ακούσει το όνομά του, Μακιαβέλη, και οι περισσότεροι το συνδέουν με κάτι σκοτεινό, ύπουλο, σχεδόν διαβολικό, σαν να ήταν ο ίδιος ο πατέρας της εξαπάτησης, ο θεωρητικός της αδίστακτης εξουσίας. Κι όμως αυτός ο άνθρωπος δεν ήταν δυνάστης, δεν ήταν τύραννος, δεν κυβέρνησε ποτέ, ήταν γραφειοκράτης, διπλωμάτης κι ύστερα εξόριστος. Κι όμως, από την εξορία, έγραψε ένα βιβλίο που θα τρόμαζε βασιλιάδες, θα ενέπνεε δικτάτορες, θα δίχαζε αιώνες ολόκληρους. Ποιος ήταν λοιπόν στα αλήθεια ο Νικολό Μακιαβέλη και γιατί ακόμα το φοβόμαστε? Όλα ξεκινούν στη Φλωρεντία. Ο Μακιαβέλη γεννήθηκε το 1469 σε μια πόλη που έβραζε. Η Φλωρεντία δεν ήταν απλώς ένας τόπος, ήταν μια ιδέα, ήταν η καρδιά της αναγέννησης, της τέχνης, των γραμμάτων, αλλά και των πολιτικών αναταράξεων. Εκεί, ανάμεσα σε τραπεζίτες, ζωγράφους και συνωμότες, ο Μακιαβέλη μεγαλώνει σε μια οικογένεια αστικής καταγωγής, με βιβλία, αλλά χωρίς πλούτη. Ο πατέρας του, μορφωμένος νομικός. Η μητέρα του, λάτρης της ποίησης. Το παιδί, παρατηρητικό, εσωστρεφές, αλλά με μάτια που έβλεπαν μακριά. Το 1498 η Φλωρεντία αλλάζει πάλι χέρια. Ο Σαβοναρόλα έχει καεί στην πυρά. Οι Μέδικοι έχουν εκδιωχθεί. Μέσα σε αυτό το πολιτικό κενό, ο Μακιαβέλη, μόλις 29 ετών, αναλαμβάνει θέση στο κρατικό συμβούλιο. Δεν είναι απλώς ένας υπάλληλος. Είναι ένας άνθρωπος που στέλνεται σε διπλωματικές αποστολές σε όλη την Ιταλία. Συναντά τον Καίσαρα Βοργία, τον Πάπα, ξένους πρίγκιπες και στρατηγούς. Παρατηρεί, καταγράφει, αναλύει. Δεν κυβερνά, αλλά μελετά πώς κυβερνούν οι άλλοι. Και αυτό κάποια μέρα θα το μετατρέψει σε θεωρία. Όμως η εξουσία στη Φλωρεντία είναι πάντα πρόσκαιρη. Το 1512 οι Μέδικοι επιστρέφουν θριαμβευτικά. Ο Μακιαβέλη πάβεται, φυλακίζεται, βασανίζεται και τελικά εξορίζεται. Και τώρα αρχίζει το δεύτερο κεφάλαιο. Μακριά από την πολιτική, χωρίς καμία εξουσία, αποσυρμένος στο κτήμα του έξω από τη Φλωρεντία, αρχίζει να γράφει. Μέρα με τις δουλειές του αγρού. Βράδυ, μόνος με τα βιβλία των αρχαίων. Έτσι γεννιέται το πιο αμφιλεγόμενο έργο της πολιτικής σκέψης, ο ηγεμόνας. Ο ηγεμόνας δεν είναι εγχειρίδιο ηθικής. Είναι εγχειρίδιο επιβίωσης για όσους κρατούν εξουσία. Ο Μακιαβέλη δεν ενδιαφέρεται για το πώς θα έπρεπε να κυβερνούν οι ηγέτες, αλλά για το πώς κυβερνούν στην πραγματικότητα. Και λέει τα πράγματα ομά. Αν θέλεις να κρατήσεις την εξουσία, πρέπει να μάθεις να μην φοβάσαι να γίνεις σκληρός, να γίνεις αγαπητός αν μπορείς, μα αν χρειαστεί να σε φοβούνται, να μην σε νοιάζει αν θα σε πουν καλό ή κακό, αλλά να σε σέβονται. Το να φαίνεσαι ενάρετος είναι πιο χρήσιμο από το να είσαι. Κι έτσι ξεκίνησε η παρεξήγηση. Ο Μακιαβέλη δεν δίδαξε το κακό. Το ανέλυσε, το κατανόησε. Ήταν ρεαλιστής. Δεν ήθελε να χτίσει ουτοπίες. Ήθελε να βοηθήσει τους ηγέτες να παραμείνουν στην εξουσία σε έναν κόσμο όπου οι κανόνες ηθικής δεν εφαρμόζονταν. Όμως αυτή η νηφάλια, σχεδόν ψυχρή αποδοχή της σκληρότητας, σόκαρε. Κι έτσι ο Μακιαβέλη έγινε σύμβολο του αδίστακτου, του καιροσκόπου, του σκοτεινού. Έγινε επίθετο, μακιαβελικός. Έγινε δαίμονας της πολιτικής, ενώ ήταν απλώς ένας στοχαστής που έβλεπε τη βία εκεί που ήταν ήδη παρούσα. Κι όμως,
αν το διαβάσεις χωρίς προκαταλήψεις, ο Μακιαβέλη δεν υμνεί την αδικία. Μιλά για την τέχνη του να κρατάς τα ηνία, για την ευθύνη του άρχοντα όταν η τάξη απειλείται. Κι αν υπάρχει κάτι πραγματικά μακιαβελικό, δεν είναι ο ίδιος, αλλά ο τρόπος που οι άνθρωποι ερμηνεύουν τα λόγια του για να δικαιολογήσουν τα πάντα. Και τώρα που είδαμε ποιος πραγματικά ήταν, είναι καιρός να μπούμε βαθύτερα στις ιδέες του. Στο επόμενο επεισόδιο θα ανοίξουμε τον ηγεμόνα και θα ανακαλύψουμε τις βασικές του αρχές. Τι κάνει έναν ηγέτη ισχυρό, ποια είναι η σχέση ανάμεσα στην τύχη και την αρετή και γιατί τελικά ο σκοπός ίσως αγιάζει τα μέσα. Μείνε μαζί μας. Η εξουσία είναι κάτι που σχεδόν όλοι επιθυμούν, αλλά λίγοι μπορούν να την αποκτήσουν και ακόμη λιγότεροι να την κρατήσουν. Τι είναι όμως αυτό που κάνει έναν ηγέτη να διατηρεί τη δύναμή του, ενώ άλλοι χάνουν την εξουσία τους από τη μία στιγμή στην άλλη? Είναι οι στρατηγικές που ακολουθεί, η ψυχολογία του και οι αποφάσεις που παίρνει. Ο μεγάλος φιλόσοφος και πολιτικός Νικολό Μακιαβέλη, στο έργο του «Ο ηγεμόνας», παρέχει χρήσιμες οδηγίες για τη διατήρηση της εξουσίας. Οι στρατηγικές του συνεχίζουν να επηρεάζουν πολιτικούς, επιχειρηματίες και ηγέτες στον κόσμο. Πρώτον, ας εξετάσουμε τις βασικές στρατηγικές που προτείνει ο Μακιαβέλη για την εξασφάλιση και διατήρηση της εξουσίας. Αντίθετα, οι στρατηγικές του βασίζονται στην πραγματικότητα και την ανθρώπινη φύση. Είτε συμφωνούμε είτε όχι, ο κόσμος της πολιτικής και των επιχειρήσεων συχνά απαιτεί πιο πρακτικές λύσεις. Η πρώτη στρατηγική του είναι να μην είσαι ειλικρινής αν δεν σε συμφέρει. Ο Μακιαβέλη τονίζει ότι στην εξουσία ο ηγέτης δεν πρέπει πάντα να λέει την αλήθεια. Οι αποφάσεις πρέπει να εξυπηρετούν τους στόχους του ηγέτη και αν η αλήθεια βλάπτει αυτούς τους στόχους, τότε είναι καλύτερο να αποσιωπηθεί. Αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ψέματα ή απάτη, αλλά την ικανότητα να χειρίζεσαι τις πληροφορίες και τις καταστάσεις υπέρ σου. Ειδικά όταν αντιμετωπίζεις αντιπάλους που δεν διστάζουν να χρησιμοποιήσουν κάθε μέσο για να πετύχουν τους στόχους τους. Μία από τις πιο αμφιλεγόμενες και ταυτόχρονα ισχυρές ιδέες του Μακιαβέλη είναι ότι ο φόβος μπορεί να είναι πιο αποτελεσματικός από την αγάπη όταν πρόκειται για την εξουσία. Για να το κατανοήσουμε, πρέπει να σκεφτούμε την ανθρώπινη φύση. Οι άνθρωποι, όπως λέει ο Μακιαβέλη, είναι εγωιστές και κυρίως επιδιώκουν να προστατεύσουν τα δικά τους συμφέροντα. Η αγάπη είναι κάτι το ασταθές, κάτι που εξαρτάται από την καλή θέληση και την ευτυχία των άλλων. Αν οι συνθήκες αλλάξουν, η αγάπη μπορεί να εξαφανιστεί. Αντίθετα, ο φόβος είναι πιο σταθερός και διαρκεί περισσότερο. Όταν οι άνθρωποι φοβούνται τον ηγέτη, ξέρουν ότι κάθε λάθος ή αποτυχία τους μπορεί να οδηγήσει σε ποινές ή επιπτώσεις. Αυτό δημιουργεί έναν έλεγχο, μία δύναμη που δεν μπορεί εύκολα να αμφισβητηθεί. Ο φόβος μπορεί να είναι ένα ισχυρό εργαλείο, αλλά φέρει και κινδύνους. Ο Μακιαβέλη αναγνωρίζει ότι η υπερβολική χρήση του φόβου μπορεί να οδηγήσει σε επαναστάσεις ή να απομονώσει τον ηγέτη από τους ανθρώπους του. Για παράδειγμα, αν ένας ηγέτης κυβερνά με σιδερένια πυγμή και χωρίς να δείχνει κανένα ίχνος συμπόνιας ή δικαιοσύνης, οι άνθρωποι σύντομα θα τον μισήσουν ή θα το θεωρήσουν αυταρχικό. Ο ιδανικός ηγέτης, σύμφωνα με τον Μακιαβέλη, είναι αυτός που συνδυάζει τον φόβο με τη σοφία και τη στρατηγική. Πρέπει να δείχνει ικανότητες, να ενσαρκώνει την επιβολή και ταυτόχρονα να μπορεί να ενσωματώνει και την αγάπη χωρίς να χάνει τη θέση του. Όμως, η εξουσία δεν είναι μόνο θέμα φόβου. Ένας ηγέτης πρέπει να έχει και τις σωστές συμμαχίες. Ο Μακιαβέλη εξηγεί ότι οι συμμαχίες μπορεί να είναι απαραίτητες για την εξουσία, αλλά πρέπει πάντα να είναι στρατηγικές. Οι συμμαχίες δεν πρέπει να βασίζονται μόνο σε συναισθηματικούς δεσμούς, αλλά πρέπει να εξυπηρετούν τους στόχους του ηγέτη και να μπορούν να προσφέρουν προστασία και δύναμη όταν χρειάζεται.
Αν ο ηγέτης μπορεί να εκμεταλλευτεί τις αδυναμίες των συμμάχων του και να τους κάνει να συνεργαστούν, τότε αυτός είναι πιο κοντά στο να διατηρήσει την εξουσία του. Ο Μακιαβέλη τονίζει ότι η στρατηγική είναι το κλειδί. Ποτέ μην εμπιστεύεσαι πλήρως τους συμμάχους σου, καθώς κανείς δεν είναι αφοσιωμένος σε έναν ηγέτη για πάντα. Η εξουσία είναι κάτι που απαιτεί στρατηγική, προνοητικότητα και ψυχραιμία. Ενώ η αγάπη και η συμπάθεια μπορούν να βοηθήσουν σε κάποιες καταστάσεις, ο φόβος είναι συνήθως πιο αποτελεσματικός στην εξασφάλιση της δύναμης. Ωστόσο, η σωστή ισορροπία μεταξύ φόβου και αφοσίωσης είναι το κλειδί για την επιτυχία. Εφαρμόζοντας τις στρατηγικές του Μακιαβέλη με σοφία και μέτρο, ένας ηγέτης μπορεί να διατηρήσει την εξουσία του σε έναν κόσμο που συνεχώς εξελίσσεται και αλλάζει. Και το πιο σημαντικό, να κατανοήσει την ανθρώπινη φύση, να αναγνωρίσει τις αδυναμίες του και να τις εκμεταλλευτεί προς όφελός του, χωρίς ποτέ να χάσει την ουσία του ηγετικού του ρόλου. Η διατήρηση της εξουσίας, λοιπόν, δεν είναι απλώς μια υπόθεση στρατηγικής και υπολογισμού, αλλά και ψυχολογίας. Ο ηγέτης πρέπει να κατανοεί τις ανάγκες και τα συναισθήματα των ανθρώπων γύρω του, να μπορεί να ανιχνεύει τις αντιφάσεις τους και να προσαρμόζει την τακτική του ανάλογα με τις περιστάσεις. Όταν ένας ηγέτης αποκτά εξουσία, μπορεί εύκολα να παρασυρθεί από το κύμα της. Να πιστέψει ότι είναι αίτητος, ότι οι άλλοι εξαρτώνται πλήρως από αυτόν και ότι η δύναμή του είναι ακατάβλητη. Αυτός ο τύπος ψυχολογικής παγίδας έχει ιστορικά οδηγήσει σε πτώσεις εξαιρετικά ισχυρών ηγετών. Ο Μακιαβέλη αναγνωρίζει ότι η εξουσία, αν δεν τη διαχειριστεί σωστά, μπορεί να σε απομονώσει. Η υπεροψία, η αλαζονία και η υπερβολική εμπιστοσύνη στον εαυτό σου είναι χαρακτηριστικά που καταστρέφουν έναν ηγέτη. Κάθε ηγέτης πρέπει να είναι προσεκτικός και να γνωρίζει ότι οι καιροί αλλάζουν, οι άνθρωποι εξελίσσονται και η εξουσία δεν είναι ποτέ εγγυημένη. Η συνειδητοποίηση αυτών των κινδύνων και η ικανότητα να παραμένει κανείς ταπεινός, αν και ισχυρός, είναι αυτή που χωρίζει τους μεγάλους ηγέτες από τους αποτυχημένους. Ο Μακιαβέλη, παρά την κριτική που έχει δεχτεί για τις σκληρές του απόψεις, προσφέρει πολύτιμες συμβουλές για τη στρατηγική. Η εξουσία δεν είναι μόνο θέμα επιβολής και φόβου, αλλά και αντίληψης του χρόνου και της κατάστασης. Αν δεν γνωρίζεις πότε να δράσεις ή πότε να περιμένεις, η στρατηγική σου καταρρέει. Η αίσθηση του πότε είναι εξαιρετικά σημαντική. Αν κάποιος καθυστερεί πάρα πολύ, η στιγμή μπορεί να χαθεί και η εξουσία του να αμφισβητηθεί. Αν δράσει πολύ νωρίς, μπορεί να προκαλέσει αντίδραση που δεν είχε προβλέψει. Ο Μακιαβέλη προειδοποιεί ότι οι ηγέτες πρέπει να είναι ευέλικτοι, να προσαρμόζουν τη στρατηγική τους στις εξελίξεις και να αξιοποιούν κάθε ευκαιρία που παρουσιάζεται μπροστά τους. Στην τελική ανάλυση, η ηγεσία είναι επιλογή. Επιλογή να κατανοήσεις τη δυναμική του περιβάλλοντος, να εκμεταλλευτείς τις αδυναμίες του αντιπάλου, αλλά και να μάθεις από τα λάθη σου. Η αυτογνωσία είναι το πρώτο βήμα για να γίνεις καλύτερος ηγέτης. Να ξέρεις πού είναι οι δυνάμεις σου, αλλά και ποιες είναι οι αδυναμίες σου. Ποια είναι τα όρια της εξουσίας σου και πώς να τα ξεπεράσεις. Ο ηγέτης που γνωρίζει τον εαυτό του μπορεί να αντέξει τις πιέσεις και τις δοκιμασίες που τον περιμένουν. Είναι σε θέση να προσαρμόζει τη στρατηγική του και να παίρνει αποφάσεις με ψυχραιμία, ακόμα και όταν οι συνθήκες είναι δύσκολες. Η εξουσία έχει έναν κύκλο ζωής. Αρχίζει με την ανάληψη της εξουσίας, στη συνέχεια φτάνει στη σταθερότητα και την ανάπτυξη, αλλά μπορεί να καταρρεύσει αν δεν διατηρηθεί σωστά. Οι μεγάλοι ηγέτες προετοιμάζουν τη διάδοχη κατάσταση πριν η εξουσία τους εξασθενήσει. Μία από τις πιο σημαντικές στρατηγικές για έναν ηγέτη είναι να προετοιμάσει τους ανθρώπους του για την επόμενη φάση, χωρίς να δημιουργήσει προβλήματα για τον εαυτό του ή τους επόμενους. Η ικανότητα να δεις το τέλος της εξουσίας σου και να προετοιμάσεις την επόμενη γενιά ηγετών είναι αυτό που τελικά καθορίζει την κληρονομιά σου. Η διαχείριση της μετάβασης της εξουσίας μπορεί να κάνει τη διαφορά μεταξύ ενός ηγέτη που αφήνει πίσω του ένα κενό και ενός που αφήνει πίσω του μια σταθερή και δυναμική κληρονομιά. Η εξουσία, λοιπόν, δεν είναι μόνο θέμα στρατηγικής και αντίληψης των καιρών. Είναι επίσης
θέμα αυτογνωσίας, διαχείρισης των σχέσεων και πάνω απ' όλα της δυνατότητας να προσαρμόζεσαι. Ακολουθώντας τις στρατηγικές του Μακιαβέλη με σύνεση, ένας ηγέτης μπορεί όχι μόνο να εξασφαλίσει την εξουσία του, αλλά και να τη διατηρήσει με σθένος και διορατικότητα. Και έτσι, παρά την αμφιλεγόμενη φύση των ιδεών του, είναι ξεκάθαρο ότι η εξουσία απαιτεί σοβαρή σκέψη, καθαρό μυαλό και διαρκή επαγρύπνηση. Γιατί, τελικά, το μόνο σίγουρο στην εξουσία είναι ότι τίποτα δεν είναι δεδομένο. Υπάρχει μια παλιά φράση που λέει πως το ψέμα κάνει το γύρο του κόσμου πριν προλάβει η αλήθεια να φορέσει τα παπούτσια της. Και όσο σκληρό κι αν ακούγεται, αυτή είναι η πραγματικότητα. Ο άνθρωπος, από τη φύση του, δεν αναζητά μόνο την αλήθεια. Αναζητά κυρίως ό,τι του είναι πιο βολικό να πιστέψει. Και εκεί βρίσκει το χώρο η παραπλάνηση. Δεν είναι πάντα ένα κραυγαλαίο ψέμα. Συχνά είναι μια διαστρέβλωση, ένα επιλεγμένο κομμάτι της αλήθειας, ένα ψίχουλο που οδηγεί τη σκέψη αλλού. Η δύναμη της παραπλάνησης δεν κρύβεται μόνο στο περιεχόμενο, κρύβεται στον τρόπο που παρουσιάζεται, στο χρόνο που λέγεται, στο σκοπό για τον οποίο λέγεται. Ας δούμε πρώτα πώς τη χρησιμοποιούν οι ηγέτες. Από την αρχαιότητα, οι μεγάλοι ηγέτες γνώριζαν ότι η πληροφορία είναι όπλο, αλλά πιο δυνατό από την πληροφορία είναι η διαχείρισή της. Ο Νικολό Μακιαβέλη έγραφε ότι ένας ηγεμόνας δεν χρειάζεται να είναι ενάρετος, αρκεί να φαίνεται. Η φήμη, η εικόνα, το προσωπείο ήταν πιο σημαντικά από την ουσία. Σε καιρούς πολέμου η παραπληροφόρηση είναι στρατηγική. Διαδίδεις ψευδείς κινήσεις στρατευμάτων, δημιουργείς ψεύτικες επιθέσεις, τρομοκρατείς τον αντίπαλο με φήμες. Αλλά και σε καιρούς ειρήνης η παραπλάνηση έχει θέση στην πολιτική. Ένας πολιτικός δεν λέει ότι θα απολύσει. Λέει ότι θα εξορθολογήσει το εργατικό δυναμικό, δεν λέει ότι θα κόψει μισθούς, λέει ότι θα προσαρμόσει τις αποδοχές. Δεν λέει ποτέ την αλήθεια ομά, γιατί φοβάται πως ο λαός δεν θα την αντέξει. Η δύναμη βρίσκεται στη διατύπωση και συχνά αυτό που δεν λέγεται είναι πιο ισχυρό από αυτό που λέγεται. Η παραπληροφόρηση λειτουργεί με επανάληψη. Μια φράση που επαναλαμβάνεται συχνά μοιάζει αληθινή. Όσο πιο απλή, τόσο πιο αποτελεσματική. Ένα σύνθημα, μια δήλωση, μια εικόνα που ανακυκλώνεται. Το μυαλό δεν αντιστέκεται. Απλώς την ενσωματώνει. Τα μέσα ενημέρωσης, σε πολλές περιπτώσεις, γίνονται εργαλεία αυτής της στρατηγικής. Προβάλλουν ό,τι ευνοεί μια αφήγηση. Αποσιωπούν ό,τι την αντιστρατεύεται. Δεν χρειάζεται να πούνε ψέματα, αρκεί να επιλέξουν ποια αλήθεια θα πούν. Όταν ένας λαός ακούει μόνο μία πλευρά, δεν μπορεί να δει καθαρά. Και η σύγχυση είναι το πιο επικίνδυνο όπλο στα χέρια ενός εξουσιαστή. Η παραπλάνηση συχνά έρχεται με τη μορφή ελπίδας. Υποσχέσεις χωρίς βάθος. Λόγια χωρίς αντίκρισμα. Αλλά υπομένα με τέτοιο τρόπο, που μοιάζουν λυτρωτικά. Ο κόσμος, κουρασμένος, θέλει να πιστέψει. Και έτσι, το ψέμα βρίσκει έδαφος. Ψυχολογικός χειρισμός στις διαπροσωπικές σχέσεις. Δεν είναι μόνο οι ηγέτες που χρησιμοποιούν την παραπλάνηση. Τη βλέπουμε και στις πιο κοντινές μας σχέσεις. Ο ψυχολογικός χειρισμός είναι μια μορφή ελεγχόμενης παραπλάνησης. Δεν φωνάζει. Ψιθυρίζει. Ένας χειριστικός άνθρωπος δεν λέει «κάνε αυτό γιατί στο επιβάλλω». Λέει «το κάνω για το καλό σου». Σου κλέβει την ελευθερία με την πρόφαση της φροντίδας. Σου δημιουργεί ενοχές. Και μετά σου προσφέρει τη λύση. Ο χειρισμός βασίζεται στην αμφιβολία. Αν σε κάνει να αμφιβάλλεις για τον εαυτό σου, κερδίζει. Αν σου παρουσιάσει την αλήθεια του ως τη μόνη αλήθεια, σε δένει πάνω του. Στις σχέσεις, η παραπλάνηση γίνεται πιο επικίνδυνη, γιατί ντύνεται με αγάπη.
και είναι δύσκολο να αμυνθείς απέναντι σε κάτι που φαίνεται προστατευτικό. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν λένε ψέματα ευθέως, απλώς αποκρύπτουν ή χειραγωγούν με λέξεις που σε αποδυναμώνουν. Μη δραματοποιείς, πάντα έτσι κάνεις. Μήπως είσαι υπερβολικός? Δεν λένε κάτι εξόφθαλμα λάθος, αλλά το λένε με τρόπο που σου τραβάει το χαλί, και ενώ νομίζεις πως εσύ φταίς, εκείνοι σε ελέγχουν. Η παραπλάνηση στις σχέσεις οδηγεί σε αόρατες φυλακές. Ο άνθρωπος νιώθει παγιδευμένος, αλλά δεν μπορεί να εξηγήσει το γιατί. Χάνει το κριτήριό του, χάνει την εμπιστοσύνη στον εαυτό του και τότε αρχίζει να δέχεται το ψέμα σαν αλήθεια. Όχι γιατί το πιστεύει, αλλά γιατί δεν αντέχει άλλο να αμφισβητεί. Η παραπλάνηση τρέφεται από την κόπωση, την αδυναμία, το αίσθημα του ανήκειν. Όποιος σε πείσει ότι χωρίς αυτόν δεν μπορείς, σε έχει δέσει και δεν χρειάζεται πια να πει τίποτα άλλο. Τι μπορούμε να κάνουμε? Πρώτα απ' όλα, να μάθουμε να ακούμε, αλλά να ακούμε και αυτά που δεν λέγονται. Να προσέχουμε τον τόνο, τον χρόνο, τις σιωπές. Η αλήθεια συνήθως δεν κραυγάζει. Είναι πιο ταπεινή, πιο δύσκολη, πιο απαιτητική. Όταν κάτι μοιάζει πολύ καλό για να είναι αληθινό, μάλλον δεν είναι. Όταν κάποιος σε κάνει να νιώθεις μικρός, για να φανεί ο ίδιος μεγάλος, φύγε. Όταν οι λέξεις σε μπερδεύουν, αντί να σε ξεκαθαρίζουν, σταμάτα και αναρωτήσου. Η παραπλάνηση βασίζεται στην παθητικότητα. Όσο περισσότερο αδρανούμε, τόσο πιο εύκολο είναι να μας κατευθύνουν. Γι' αυτό χρειάζεται επίγνωση, κριτική σκέψη, δύναμη ψυχής. Η αλήθεια δεν φωνάζει, αλλά υπάρχει. Και όταν τη βρεις, δεν χρειάζεσαι πια κανέναν να σε καθοδηγεί. Μπορείς να δεις, να νιώσεις, να επιλέξεις, και αυτό είναι η πιο μεγάλη ελευθερία. Υπάρχει μια φράση που έχει γίνει σχεδόν συνώνυμη με το όνομα του Νικολό Μακιαβέλη. Μια φράση που προκαλεί, διχάζει και επανέρχεται σε κάθε συζήτηση για την εξουσία, την πολιτική, την ηθική και την πρακτικότητα. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Μια φράση που, ενώ δεν γράφτηκε ποτέ αυτολεξί στο έργο του, συνοψίζει με τρομακτική ακρίβεια την ουσία της μακιαβελικής σκέψης. Όμως τι σημαίνει πραγματικά αυτή η φράση και γιατί μας ενοχλεί τόσο πολύ? Είναι δυνατόν να δικαιολογηθεί η παραβίαση ηθικών κανόνων εάν το αποτέλεσμα ωφελεί τους πολλούς? Πότε είναι θεμιτό να ενεργούμε με τρόπο που σε άλλη περίπτωση θα καταδικάζαμε? Πού τελειώνει η ευθύνη απέναντι στο ηθικό ιδανικό και πού αρχίζει η ευθύνη απέναντι στο καθήκον να επιτύχουμε κάτι μεγαλύτερο? Αυτά τα ερωτήματα δεν αφορούν μονάχα πρίγκιπες, βασιλείς ή πολιτικούς, μας αφορούν όλους. Ο Μακιαβέλη, γράφοντας τον ηγεμόνα, αντιμετώπισε τον κόσμο όπως είναι, όχι όπως θα έπρεπε να είναι. Δεν έκανε θεωρίες περί δικαιοσύνης, δεν κατασκεύασε ιδεατούς κόσμους. Αντίθετα, περιέγραψε με αφοπλιστική ειλικρίνεια πώς αποκτάται, διατηρείται και ασκείται η εξουσία. Και μέσα σε αυτόν τον ρεαλισμό αναδύθηκε η ιδέα ότι ο κυβερνήτης, για να διασφαλίσει τη σταθερότητα, την ειρήνη ή την επιβίωση του κράτους του, ίσως χρειαστεί να ενεργήσει με τρόπους που δεν είναι ηθικοί με τη συμβατική έννοια. Για παράδειγμα, ο Μακιαβέλη γράφει πως είναι καλύτερο για έναν ηγεμόνα να τον φοβούνται παρά να τον αγαπούν, αν δεν μπορεί να είναι και τα δύο. Μιλά για την ανάγκη να φαίνεται κανείς ενάρετος, ακόμη κι αν δεν είναι. Δεν το λέει επειδή απολαμβάνει το ψέμα ή την εξαπάτηση. Το λέει γιατί, στο δικό του πολιτικό σύμπαν, η εμφάνιση της αρετής μετρά περισσότερο από την ίδια την αρετή, όταν το διακύβευμα είναι η τάξη, η ειρήνη και η εξουσία. Ο Μακιαβέλη δεν χτίζει ηθικά παραμύθια. Προειδοποιεί για τον κινησμό που απαιτεί η πραγματική διοίκηση. Όμως, αυτή η στάση φέρνει ένα τεράστιο ηθικό δίλημμα. Αν δικαιολογείται το ψέμα όταν το αποτέλεσμα είναι καλό, τότε πού σταματάει η κατάχρηση?
Αν ο σκοπός μπορεί να εξαγνίσει κάθε πράξη, τότε πόσο εύκολο είναι να κατασκευάσει κανείς έναν σκοπό για να νομιμοποιήσει τα μέσα του. Αυτές οι ερωτήσεις είναι που έχουν κάνει τη φράση «Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα» να ηχεί επικίνδυνα στα αυτιά μας. Ας δούμε όμως τι συμβαίνει στην πράξη. Στην πολιτική, πόσες φορές μια κυβέρνηση αναγκάστηκε να λάβει σκληρά, ακόμη και ανήθικα μέτρα, για να αποτρέψει έναν μεγαλύτερο κίνδυνο? Σκεφτείτε τον Winston Churchill στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Υπάρχει η περίφημη ιστορία ότι γνώριζε για έναν επικείμενο βομβαρδισμό μιας Βρετανικής πόλης, αλλά δεν έδωσε εντολή εκένωσης, για να μην φανερωθεί ότι είχαν σπάσει το γερμανικό κώδικα ενίγμα. Το αποτέλεσμα, θυσιάστηκαν ζωές για να σωθούν περισσότερες στο μέλλον. Αν αυτό είναι αλήθεια, δεν αποτελεί την επιτομή του μακιαβελικού διλήμματος. Ή σκεφτείτε την πυρηνική βόμβα στη Χιροσίμα. Χιλιάδες αθώοι σκοτώθηκαν. Όμως το επιχείρημα ήταν πως έτσι τερματίστηκε ο πόλεμος γρηγορότερα και σώθηκαν εκατομμύρια ζωές. Ποιο κριτήριο μπορούμε να εφαρμόσουμε εκεί για να σταθμίσουμε την ηθική απόφαση, την πρόθεση, το αποτέλεσμα, τον αριθμό των θυμάτων ή μήπως την ευθύνη απέναντι στην ιστορία? Ακόμη και στο χώρο των επιχειρήσεων βλέπουμε παρόμοια διλήμματα. Ένας διευθύνων σύμβουλος απολύει το 10% του προσωπικού, όχι επειδή απολαμβάνει την απόλυση, αλλά για να διασφαλίσει την επιβίωση της εταιρείας και τις υπόλοιπες θέσεις εργασίας. Είναι μια απάνθρωπη ενέργεια ή μια δύσκολη, αλλά αναγκαία επιλογή. Ποιος είναι ο σκοπός, ποιο το μέσο και ποια η ηθική ευθύνη? Οι γιατροί και οι επιστήμονες έρχονται επίσης αντιμέτωποι με τέτοια διλήμματα. Ηθικά διλήμματα βιοηθικής. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί η έρευνα σε εμβρυϊκά κύτταρα εάν πρόκειται να θεραπεύσει σοβαρές ασθένειες. Μπορεί να γίνει ένα πείραμα χωρίς πλήρη συνένεση αν το αποτέλεσμα πρόκειται να σώσει εκατομμύρια ανθρώπους. Η ιστορία της επιστήμης είναι γεμάτη από τέτοιες συγκρούσεις που ακριβώς επειδή δεν είναι απλές, μας φέρνουν πιο κοντά στον πυρήνα της μακιαβελικής σκέψης. Το ερώτημα λοιπόν δεν είναι μόνο αν συμφωνούμε ή όχι με το ρητό «Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα». Το βαθύτερο ερώτημα είναι πότε, υπό ποιες συνθήκες και με ποια όρια μπορούμε να αποδεχθούμε την ηθική απόκλιση. Η μακιαβελική λογική δεν λέει απλώς «κάνε ό,τι θέλεις αρκεί να πετύχεις», αλλά αν θέλεις να επιτύχεις σε έναν κόσμο σκληρό, ασταθή και γεμάτο συμφέροντα, ίσως χρειαστεί να θυσιάσεις κάτι που αγαπάς για κάτι που προστατεύεις. Και ίσως εκεί βρίσκεται και το πιο ανθρώπινο στοιχείο σε αυτή τη σκέψη. Ο Μακιαβέλη δεν γράφει για τέρατα, ούτε για ψυχρούς δολοπλόκους. Γράφει για ανθρώπους που παλεύουν μέσα στο σκοτάδι, προσπαθώντας να διακρίνουν τη γραμμή ανάμεσα στο αναγκαίο και το ανήθικο. Δεν δικαιώνει την κακία, αλλά αναγνωρίζει ότι σε έναν σκληρό κόσμο η αγαθότητα από μόνη της δεν φτάνει. Χρειάζεται διορατικότητα, στρατηγική και κάποιες φορές δύσκολες αποφάσεις. Τι θα έκανες αν ήσουν στη θέση του ηγεμόνα? Θα έλεγες την αλήθεια και θα ρίσκαρες το κράτος σου? Θα κρατούσες την ηθική σου αλόβητη ή θα δεχόσουν το βάρος μιας επιλογής που θα βοηθούσε τους πολλούς έστω κι αν πονούσε τους λίγους? Αυτή είναι η ερώτηση που μας αφήνει ο Μακιαβέλη, όχι για να την απαντήσουμε βιαστικά, αλλά για να τη στοχαστούμε βαθιά. Γιατί τελικά δεν είναι μόνο ο σκοπός που αγιάζει τα μέσα, αλλά και ο άνθρωπος που πρέπει να ζήσει με τις συνέπειες της επιλογής του. Υπάρχει ένας τρόπος να κινείσαι μέσα στον κόσμο, ήσυχα, χωρίς να προβάλλεις τη δύναμή σου, χωρίς να σηκώνεις τη φωνή και όμως να έχεις τον έλεγχο, να κατευθύνεις καταστάσεις, να επηρεάζεις αποφάσεις,
να σε ακολουθούν χωρίς καν να καταλαβαίνουν πότε άρχισαν να το κάνουν. Ο Μακιαβέλη δεν έγραψε ποτέ ένα κεφάλαιο με τίτλο «Ο αφανής κυρίαρχος», αλλά σε κάθε του γραμμή υπήρχε αυτή η ιδέα, ότι ο πραγματικά ισχυρός δεν κραυγάζει, δεν αυτοδιαφημίζεται, δεν διεκδικεί την προσοχή, απλώς επηρεάζει, σαν υπόγειο ρεύμα κάτω από μια φαινομενικά ήρεμη επιφάνεια. Σε αυτό το επεισόδιο θα μιλήσουμε για τη στρατηγική της αφάνειας, για την εικόνα που δείχνεις και για την ισχύ που μπορεί να κρύβεται πίσω της, για το πώς να επηρεάζεις χωρίς να φαίνεται ότι το κάνεις, γιατί συχνά οι πιο δυνατοί δεν είναι αυτοί που φαίνονται, αλλά εκείνοι που παραμένουν ήρεμοι, χαμογελούν και κινούν τα νήματα στο σκοτάδι. Ο Μακιαβέλη πίστευε ότι η εξουσία δεν είναι κάτι που κατέχεις, είναι κάτι που οι άλλοι σου αναγνωρίζουν, και αυτό μπορείς να το πετύχεις χωρίς καν να δείξεις ότι το επιδιώκεις. Όταν ο ηγεμόνας φαίνεται υπερβολικά ισχυρός, ξυπνά φόβο, αλλά όταν δείχνει ταπεινός, προβλέψιμος, ίσως ακόμη και αθώος, μπορεί να κερδίσει κάτι πολύ πιο χρήσιμο, την εμπιστοσύνη, και μέσω αυτής τον απόλυτο έλεγχο. Όποιος ελέγχει την εικόνα που εκπέμπει, ελέγχει και τις αντιδράσεις των άλλων. Γι' αυτό και η πρώτη αρχή της αφανής επιρροής είναι η εξής: να φαίνεσαι λιγότερο από όσο είσαι. Μην αποκαλύπτεις ποτέ πλήρως τις προθέσεις σου, μην δείχνεις όλη τη δύναμή σου, μην αφήνεις να καταλάβουν τι πραγματικά γνωρίζεις. Ο Μακιαβέλη θα σου έλεγε: άσε τους να νομίζουν ότι είναι μπροστά, ενώ εσύ τους οδηγείς από πίσω. Η στρατηγική του να ελέγχεις χωρίς να φαίνεσαι δεν είναι μόνο πολιτική, είναι παντού γύρω μας. Στη δουλειά, στις σχέσεις, στην καθημερινή επικοινωνία, στο πώς κάθεσαι στο τραπέζι, στο πώς ακούς, στο πώς αντιδράς. Η δύναμη δεν βρίσκεται πάντα στο στόμα, αλλά στα μάτια, όχι στη φωνή, αλλά στη σιωπή. Όσο πιο καλά μπορείς να ελέγχεις τον εαυτό σου, τόσο πιο εύκολα θα ελέγχεις και τους άλλους. Όποιος διατηρεί την ψυχραιμία του μέσα στον χαμό, κερδίζει το κύρος. Όποιος δεν μιλά πρώτος, συχνά είναι εκείνος που ακούγεται τελευταίος και καθοριστικά. Η παρουσία που δεν επιβάλλεται, αλλά επιδρά. Αυτό είναι το μυστικό. Και γι' αυτό ο αφανής έλεγχος είναι πιο επικίνδυνος από την κραυγαλαία εξουσία. Γιατί δεν σου δίνει κάτι να πολεμήσεις. Δεν βλέπεις από πού έρχεται. Μόνο αισθάνεσαι ότι σε επηρεάζει, χωρίς να ξέρεις πώς. Ο Μακιαβέλη θα σε ρωτούσε: θέλεις να φαίνεσαι ισχυρός ή να είσαι? Η απάντηση δεν είναι απλή. Γιατί κάποιοι θα πούν: αν δεν φαίνεσαι, ποιος θα σε σεβαστεί? Αλλά εκεί βρίσκεται το κόλπο. Αν καταφέρεις να κερδίσεις τον σεβασμό, χωρίς να φωνάζεις, τότε ο σεβασμός σου είναι βαθύτερος. Δεν βασίζεται στον φόβο, ούτε στην επιβολή, αλλά στην αντίληψη των άλλων ότι εσύ ξέρεις κάτι παραπάνω, ότι είσαι σίγουρος, σταθερός, εσωτερικά ήρεμος, και αυτό είναι ακαταμάχητο. Ο αφανής ηγέτης δεν αντιδρά εύκολα, δεν παγιδεύεται σε μικρές συγκρούσεις, κινείται στο παρασκήνιο και από εκεί κρατά τις ισορροπίες. Όχι επειδή φοβάται να φανεί, αλλά επειδή ξέρει ότι δεν χρειάζεται. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα από την καθημερινότητα. Στη δουλειά, ποιος έχει μεγαλύτερη επιρροή σε μια ομάδα? Αυτός που μιλά συνέχεια και λέει σε όλους τι να κάνουν, ή εκείνος που κάθεται ήσυχος, ακούει τα πάντα και όταν μιλήσει όλοι σταματούν για να ακούσουν? Η δεύτερη περίπτωση είναι αυτή που ενσάρκωνε ο Μακιαβέλη. Όταν έχεις τον έλεγχο χωρίς να φαίνεται, τότε μπορείς να παρατηρείς καλύτερα, να επιλέγεις πότε θα φανείς και κάθε σου εμφάνιση να έχει βάρος. Το ίδιο ισχύει και στις σχέσεις. Όποιος παίζει πάντα ανοιχτά, όποιος δείχνει όλες του τις αδυναμίες, όποιος προσπαθεί συνεχώς να αποδείξει την αξία του, τελικά χάνει τη μαγεία. Αλλά εκείνος που διατηρεί ένα μυστήριο, που δεν λέει τα πάντα, που αφήνει τους άλλους να τον ερμηνεύσουν, εκείνος κρατά το ενδιαφέρον ζωντανό και έχει τον έλεγχο. Ο Μακιαβέλη δεν θα σου πρότεινε να είσαι ψυχρός.
ούτε αναγκαστικά χειριστικός. Αλλά σίγουρα θα σου έλεγε: μάθε να μετράς τις κινήσεις σου, να λες λιγότερα, να δίνεις λιγότερα, να δείχνεις μόνο ό,τι εξυπηρετεί το σκοπό σου. Όχι από φόβο, αλλά από σοφία. Ο ήσυχος παίκτης στο σκάκι δεν είναι αδύναμος. Μπορεί να είναι αυτός που βλέπει 4 κινήσεις μπροστά, ενώ ο φλίαρος συχνά αποκαλύπτει τα πάντα χωρίς να το καταλαβαίνει. Και κάτι ακόμα, η επιρροή σου αυξάνεται όταν δεν διεκδικείς τίποτα ανοιχτά, όταν οι άλλοι σου προσφέρουν ρόλους, σου αναθέτουν ευθύνες, σου ζητούν συμβουλές. Χωρίς να το ζητήσεις, γιατί νιώθουν ότι μπορείς, όχι επειδή εσύ τους το είπες, αλλά επειδή το κατάλαβαν μόνοι τους. Και αυτό είναι πάντα πιο ισχυρό. Στο τέλος, ο έλεγχος δεν είναι θέμα εξουσίας, είναι θέμα θέσης, αντίληψης και ψυχραιμίας. Και ο πιο αποτελεσματικός τρόπος να ελέγχεις είναι να μην φαίνεται ότι ελέγχεις. Να αφήνεις τους άλλους να νομίζουν ότι έχουν τον έλεγχο, ενώ στην πραγματικότητα οδηγούνται από σένα. Αυτό ήταν το μεγάλο μυστικό του Μακιαβέλη. Όχι να είσαι το λιοντάρι, αλλά να είσαι η Αλεπού, κρυφή, υπομονετική, έτοιμη. Και όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή, να δράσεις σιωπηλά, αποτελεσματικά, καθοριστικά. Συγκρούσεις στον εργασιακό χώρο και την τέχνη της πλοκής μέσα σε γραφειοκρατικές δομές. Με οδηγό μας τον Νικολό Μακιαβέλη, το φιλόσοφο της εξουσίας και της ψυχρής πολιτικής λογικής, θα ανακαλύψουμε πως οι αρχές του 16ου αιώνα μπορούν να φωτίσουν την καθημερινότητά μας στον 21ο αιώνα. Γιατί, όσο και αν αλλάζουν τα γραφεία, τα email και τα Zoom meetings, η ανθρώπινη φύση παραμένει ίδια. Ανασφάλεια, φιλοδοξία, χειραγώγηση, επιβίωση. Σε κάθε επιχείρηση υπάρχει ένας αόρατος χάρτης εξουσίας, όχι απαραίτητα αυτός που δείχνει το οργανόγραμμα. Ποιος έχει επιρροή, ποιος αποφασίζει πραγματικά, ποιος κινεί τα νήματα στο παρασκήνιο. Η δύναμη στον εργασιακό χώρο δεν είναι πάντα επίσημη. Μπορεί να κρύβεται σε μια πληροφορία που έχεις, σε μια σχέση που έχτισες, στη φήμη που χτίζεις καθημερινά. Ο Μακιαβέλη έλεγε: ο ηγεμόνας πρέπει να δείχνει αρεστός, μα να είναι ισχυρός. Να φαίνεται ελεήμων, μα να είναι υπολογιστικός. Στον εργασιακό κόσμο αυτή η φράση μεταφράζεται ως εξής: πρέπει να φαίνεσαι συνεργάσιμος, θετικός και πρόθυμος, αλλά να γνωρίζεις με ακρίβεια πού στέκεσαι, ποιον επηρεάζεις και πώς προστατεύεις τον εαυτό σου. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Είσαι σε ένα meeting. Έχεις δουλέψει επί εβδομάδες σε μια ιδέα και πριν προλάβεις να μιλήσεις, κάποιος τη σερβίρει ως δική του. Παρουσιάζει το έργο σου με τα δικά του λόγια και παίρνει τον έπαινο. Εσύ μένεις να κοιτάς σαστισμένος. Αν πεις κάτι, θα φανείς μικροπρεπής. Αν δεν πεις τίποτα, ο άλλος ενισχύει τη θέση του. Τι κάνεις? Ο Μακιαβέλη θα σου έλεγε: μην αντιδράσεις παρορμητικά. Αντέδρασε στρατηγικά. Κράτα σημειώσεις. Μάζεψε στοιχεία. Κτίσε την εικόνα σου σταθερά. Η νίκη δεν έρχεται από μια αντίδραση. Έρχεται από μια αργή μεθοδική ανατροπή ισορροπιών. Στην πράξη, η επιρροή χτίζεται μέσα από 4 άξονες. Η θέση, το τυπικό σου στάτους. Η πληροφορία, το τι γνωρίζεις, τι κρατάς, τι μεταδίδεις. Το δίκτυο, οι άνθρωποι που σε εμπιστεύονται. Η εικόνα σου, πώς σε βλέπουν, πώς σε μνημονεύουν όταν λείπεις. Όσο και αν δουλεύεις καλά, αν δεν καλλιεργείς αυτούς τους 4 τομείς, η επιρροή σου παραμένει ευάλωτη. Η δολοπλοκία δεν είναι απαραίτητα βρώμικη. Μπορεί να είναι και απλώς στρατηγική επιβίωσης. Όταν γίνεται συνειδητά, με μέτρο και με σκοπό την προστασία ή την προώθηση ενός θετικού έργου, δεν είναι κάτι κακό. Ο Μακιαβέλη πίστευε ότι η ηθική και η εξουσία είναι σε συνεχή διαπραγμάτευση. Σου λέει: μην είσαι ηθικός επειδή πρέπει. Να είσαι ηθικός όταν αυτό στηρίζει τη σταθερότητα, την εικόνα και το αποτέλεσμα.
Στο εργασιακό πεδίο αυτό σημαίνει: κράτα την ακεραιότητά σου, αλλά μάθε να επιβιώνεις μέσα στο ρεαλισμό της πολιτικής. Συγκρούσεις είναι αναπόφευκτες. Προκύπτουν από ανταγωνισμούς, από παρεξηγήσεις, από σύγκρουση στόχων. Το σημαντικό δεν είναι να τις αποφύγεις, αλλά να τις διαχειριστείς. Κάθε σύγκρουση έχει 3 επίπεδα. Το εμφανές, τι λέγεται; Το υπόγειο, τι εννοείται; Το συναισθηματικό, τι πραγματικά νιώθει ο άλλος. Η τέχνη της διαχείρισης δεν είναι να απαντήσεις. Είναι να καταλάβεις, να δώσεις στον άλλο χώρο να μιλήσει, να νιώσει ότι ακούγεται, να καταλάβεις τις βαθύτερες ανάγκες του. Σε κάθε οργανισμό υπάρχουν διαφορετικές γενιές. Οι παλαιότεροι μετρούν την εμπειρία, οι νεότεροι την ταχύτητα. Για να χτίσεις επιρροή, πρέπει να μιλάς τη γλώσσα τους. Στους πιο παραδοσιακούς, δίνεις δεδομένα, ιστορικά αποτελέσματα, σταθερές λύσεις. Στους νεότερους, δίνεις έμπνευση, όραμα, καινοτομία. Αν ξέρεις να αλλάζεις τη γλώσσα σου, ανάλογα με το κοινό, τότε ελέγχεις το αφήγημα. Και αυτό είναι δύναμη. Πάμε τώρα σε κάτι πιο πρακτικό. Θέλεις να χτίσεις επιρροή. Πώς? Με μικρές, καθημερινές, νίκες. Αναλαμβάνεις ένα μικρό project και το τελειώνεις υποδειγματικά. Δίνεις δημόσια εύσημα στους άλλους, αυτό γυρίζει πίσω ως αναγνώριση. Δείχνεις ξεκάθαρα τους στόχους σου, ώστε οι άλλοι να ξέρουν πού πας. Χτίζεις σχέσεις με ανθρώπους πάνω και κάτω στην ιεραρχία και, κυρίως, προσαρμόζεσαι. Αν δεις ότι μια στρατηγική δεν δουλεύει, δεν την υπερασπίζεσαι. Την αλλάζεις. Αν βρίσκεσαι σε ηγετική θέση, έχεις έναν διπλό ρόλο. Να κρατήσεις τις ισορροπίες και να προχωρήσεις μπροστά. Ενθάρρυνε την ειλικρίνεια, αλλά θέσε και σαφή όρια. Δώσε feedback με τρόπο που δεν μειώνει, αλλά ενδυναμώνει. Προστάτευσε την ομάδα από εξωτερικές απειλές, αλλά και βοήθησέ την να εξελιχθεί. Όπως θα έλεγε ο Μακιαβέλη, ο καλός ηγέτης δεν αγαπιέται απαραίτητα, αλλά τον ακολουθούν. Κλείνοντας, θυμήσου αυτό. Ο εργασιακός χώρος είναι ένα πεδίο μάχης, ή μάλλον ένα πεδίο τέχνης. Η τέχνη του να επιβιώνεις, να επηρεάζεις, να χτίζεις και να προστατεύεις. Όχι μέσω απάτης, αλλά μέσω κατανόησης. Όχι με ομότητα, αλλά με στρατηγική. Αυτός που παίζει το παιχνίδι καλά δεν είναι πάντα ο πιο δυνατός. Είναι ο πιο παρατηρητικός, ο πιο ήρεμος, ο πιο ευέλικτος. Στον κόσμο του Μακιαβέλη, ο σκοπός δεν αγιάζει τα μέσα, αλλά ο σκοπός καθοδηγεί τη σκέψη. Και αν θες να επιβιώσεις στον εταιρικό λαβύρινθο, χρειάζεται να σκέφτεσαι, όχι μόνο να πράττεις. Αν θες να είσαι ηγέτης, πρέπει να μάθεις να σε φοβούνται. Όχι να σε μισούν, όχι να σε αγαπούν, να σε σέβονται μέσα από το φόβο. Η ηγεσία δεν είναι για ευαίσθητους, δεν είναι για ρομαντικούς. Είναι για όσους αντέχουν την πίεση, τη μοναξιά, τον κίνδυνο. Η εξουσία δεν χαρίζεται, κατακτιέται. Και όταν την αποκτήσεις, δεν κρατιέται με καλοσύνη. Αν θέλεις να κυβερνήσεις, να ηγηθείς, να κυριαρχήσεις, τότε πρέπει να γνωρίζεις τους νόμους του παιχνιδιού. Τους αληθινούς νόμους, όχι αυτούς που γράφουν τα βιβλία ηθικής, αλλά αυτούς που κρύβονται πίσω από τις πράξεις των ισχυρών. Ο Μακιαβέλη δεν ήρθε να σε καθησυχάσει, ήρθε να σε ξυπνήσει και λέει ξεκάθαρα πως ο κόσμος δεν κυβερνιέται με καλοσύνη, κυβερνιέται με δύναμη. Ο άνθρωπος, λέει, είναι αχάριστος, ασταθής, φιλοχρήματος, ψεύτης και πάνω απ' όλα θα σε προδώσει αν αυτό τον συμφέρει. Όποιος το ξεχνά, χάνει. Ο ηγέτης πρέπει να φαίνεται δίκαιος, αλλά να ξέρει να είναι σκληρός. Να φαίνεται γενναιόδωρος, αλλά να ξέρει πότε να τραβήξει τη γραμμή. Αν σε αγαπούν, θα σε ακολουθούν μέχρι να τους κοστίζει. Αν σε φοβούνται, δεν θα τολμήσουν να σε ρίξουν, ούτε όταν τους συμφέρει. Ο Μακιαβέλη ρωτά τι είναι καλύτερο για έναν ηγεμόνα, να τον αγαπούν ή να το φοβούνται, και απαντά πως αν δεν μπορείς να έχεις και τα δύο, επέλεξε το φόβο. Ο φόβος κρατά τους ανθρώπους πειθαρχημένους.
δεν στηρίζεται σε συναισθήματα. Στηρίζεται σε ένστικτα. Και τα ένστικτα δεν προδίδουν. Αυτό δεν σημαίνει βία. Δεν σημαίνει τυραννία. Σημαίνει σεβασμός. Σημαίνει κύρος. Σημαίνει να ξέρουν ότι δεν αστιεύεσαι. Όμως δεν αρκεί να είσαι σκληρός. Πρέπει να είσαι και έξυπνος. Ο ηγέτης λέει πρέπει να είναι σαν το λιοντάρι και σαν την αλεπού. Το λιοντάρι έχει δύναμη. Η αλεπού έχει πονηριά. Το λιοντάρι τρομάζει. Η αλεπού ξεφεύγει. Αν έχεις μόνο τη δύναμη, θα σου στήσουν παγίδα. Αν έχεις μόνο την εξυπνάδα, δεν θα σε υπολογίζουν. Ο ιδανικός ηγέτης είναι και τα δύο. Ξέρει πότε να δείχνει τα νύχια του και πότε να χαμογελά. Η εξουσία είναι εντύπωση. Δεν αρκεί να είσαι ικανός. Πρέπει να φαίνεσαι ικανός. Ο κόσμος κρίνει από ό,τι βλέπει, όχι από ό,τι πραγματικά είσαι. Ο ηγέτης οφείλει να χτίζει εικόνα, να φαίνεται ηθικός, να δείχνει δίκαιος, να εμπνέει εμπιστοσύνη, αλλά πίσω από την εικόνα να κρατά πάντα ένα σχέδιο. Η αλήθεια δεν χρειάζεται να φαίνεται, αρκεί να λειτουργεί. Και τώρα ας το φέρουμε πιο κοντά, στο σήμερα, στο γραφείο, στην επιχείρηση, στην ηγεσία ομάδας. Ο μάνατζερ που δεν καταλαβαίνει το φόβο δεν μπορεί να τον χρησιμοποιήσει. Ο ηγέτης που αποφεύγει τις συγκρούσεις δεν θα επιβληθεί. Ο διευθυντής που δεν ελέγχει τις πληροφορίες θα τις δει να στρέφονται εναντίον του. Η σύγχρονη εξουσία είναι πιο λεπτή, πιο ψύχρεμη, πιο τεχνική, αλλά οι κανόνες δεν άλλαξαν. Οι άνθρωποι συνεχίζουν να λειτουργούν με συμφέρον, με φόβο, με επιθυμία. Ο κόσμος δεν έγινε ξαφνικά πιο δίκαιος, έγινε πιο διακριτικός. Ο ανταγωνισμός δεν εξαφανίστηκε, έγινε πιο κομψός. Ο πόλεμος για εξουσία συνεχίζεται, απλώς αλλάζει μορφές. Και ο ηγέτης που το καταλαβαίνει προσαρμόζεται. Μαθαίνει να μιλά με διπλωματία χωρίς να χάνει την αποφασιστικότητα. Μαθαίνει να χαμογελά χωρίς να αφήνει την άμυνά του. Μαθαίνει να εμπνέει χωρίς να ξεχνά τον έλεγχο. Ο Μακιαβέλη δεν λέει να είσαι άδικος, λέει να είσαι έτοιμος. Δεν λέει να γίνεις σκληρός χωρίς λόγο. Λέει να μην έχεις αυταπάτες, γιατί αν περιμένεις να παίξουν όλοι δίκαια, θα σε παρασύρουν. Η εξουσία δεν είναι παιχνίδι ισότητας, είναι πεδίο μάχης. Και σε αυτό το πεδίο δεν επιβιώνει ο πιο ευγενικός. Επιβιώνει ο πιο ικανός, ο πιο προσεκτικός, ο πιο ψυχρός όταν χρειάζεται και ο πιο διορατικός όταν όλοι οι άλλοι χαλαρώνουν. Μια από τις μεγαλύτερες αρετές του ηγέτη είναι η ικανότητα να παίρνει αποφάσεις που οι άλλοι δεν τολμούν, να απολύσει όταν χρειάζεται, να επιβληθεί όταν απειλείται, να διακόψει σχέσεις που δεν εξυπηρετούν πια τον σκοπό. Ο ηγέτης, λέει ο Μακιαβέλη, δεν είναι πάντα καλός, αλλά πρέπει να φαίνεται καλός. Δεν είναι πάντα δίκαιος, αλλά πρέπει να φαίνεται δίκαιος. Δεν λέει την αλήθεια πάντα, αλλά πρέπει να ξέρει πότε να την κρύβει. Η πολιτική, η διοίκηση, η ηγεσία είναι τέχνες συμβολισμών. Όποιος κατανοεί τους συμβολισμούς κυριαρχεί στο μυαλό των άλλων. Όποιος παραμένει στο γράμμα του νόμου χάνει το πνεύμα του παιχνιδιού. Ο σύγχρονος ηγέτης πρέπει να μάθει να κινείται ανάμεσα στις γραμμές, να ακούει ό,τι δεν λέγεται, να βλέπει ό,τι δεν φαίνεται, να σχεδιάζει κινήσεις ενώ οι άλλοι μιλούν. Και μέσα σε όλα αυτά πρέπει να κρατήσει τον εαυτό του σε ισορροπία, να μην τυφλωθεί από την αλαζονία, να μην γίνει σκλάβος της δύναμης, να θυμάται πως ο φόβος είναι εργαλείο, όχι σκοπός. Ο σεβασμός είναι το πραγματικό θεμέλιο της ηγεσίας και χτίζεται με σταθερότητα, ευφυΐα και, όταν χρειαστεί, ψυχρή αποφασιστικότητα. Και τώρα ας σταθούμε για λίγο. Ας αναρωτηθούμε. Μπορεί να υπάρξει δύναμη χωρίς σκληρότητα, μπορεί να υπάρξει ηγεσία χωρίς υποκρισία, μπορεί να κρατηθεί η εξουσία χωρίς φόβο. Και αν ναι, είμαστε έτοιμοι να πληρώσουμε το κόστος. Ή μήπως, όσο κι αν μας ενοχλεί, ο Μακιαβέλη είχε δίκιο. Μήπως το πρόβλημα δεν είναι η εξουσία, αλλά η αλήθεια που μας αποκαλύπτει για τον άνθρωπο. Αν σήμερα
μες στο χάος της δουλειάς σου, κάποιος σε προσπερνούσε για προαγωγή πατώντας πάνω στις δικές σου ιδέες, πώς θα αντιδρούσες? Αν ένας φίλος ή έστω γνωστός εκμεταλλευόταν την καλοσύνη σου για να πετύχει κάτι δικό του, τι θα σήμαινε για σένα? Και αν σε μια κρίσιμη στιγμή ήξερες πως για να προχωρήσεις πρέπει να γίνεις λίγο πιο σκληρός, θα το τολμούσες? Μακάρι να είχαμε όλοι ένα εγχειρίδιο για τέτοιες περιπτώσεις. Κάποιον οδηγό για τις σκοτεινές γωνιές της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Κάποιον που να μην φοβάται να μιλήσει για την πραγματικότητα όπως είναι, όχι όπως θα θέλαμε να είναι. Αυτός ο κάποιος, πριν 5 αιώνες, μας άφησε ένα βιβλίο που δεν έχει πάψει να συζητιέται. Το όνομά του Νικολό Μακιαβέλη. Όχι, δεν θα μιλήσουμε σήμερα για πριγκιπάτα και αναγεννησιακές ίντριγκες. Σήμερα θα μιλήσουμε για σένα, για το πώς μπορείς, με βάση τη σκέψη του Μακιαβέλη, να σταθείς πιο αποτελεσματικά σε μια διαπραγμάτευση. Να αναγνωρίζεις πότε κάποιος σε χρησιμοποιεί. Να βλέπεις καθαρά τις κινήσεις που παίζονται πίσω από τις κουρτίνες. Και, κυρίως, να πάρεις πίσω τον έλεγχο σε καταστάσεις που νιώθεις παγιδευμένος. Όχι με πανουργία, αλλά με στρατηγική. Όχι με κακία, αλλά με επίγνωση. Αυτό είναι το πραγματικό δώρο του Μακιαβέλη. Όχι η απάτη, αλλά η καθαρή, σκληρή διορατικότητα για την ανθρώπινη φύση. Και αυτό θα δούμε σήμερα. Πάμε μαζί να ξεδιπλώσουμε τις πιο πρακτικές πλευρές του ηγεμόνα και να τις φέρουμε εδώ, στο παρόν σου. Η δύναμη της αντίληψης. Μάθε να βλέπεις πέρα από τα λόγια. Ο Μακιαβέλη ξεκινά από κάτι απλό. Οι άνθρωποι σπάνια σου λένε την αλήθεια. Όχι πάντα επειδή θέλουν να σε εξαπατήσουν. Μερικές φορές γιατί απλώς δεν μπορούν να πούν αυτό που πραγματικά σκέφτονται. Άλλες γιατί δεν έχουν ξεκαθαρίσει ούτε στον εαυτό τους τι νιώθουν. Η πρώτη σου άμυνα. Μάθε να βλέπεις πράξεις, όχι λόγια. Όταν κάποιος σου υπόσχεται κάτι, δες πρώτα πως έχει φερθεί στο παρελθόν. Όταν σε επενεί, ρώτα τον εαυτό σου. Τι κερδίζει από αυτό? Όταν σου ζητούν να κάνεις υπομονή, σκέψου. Εξυπηρετεί εσένα ή εκείνον η αναμονή? Αυτή η μακιαβελική σκέψη δεν είναι καχυποψία. Είναι εγρήγορση. Δεν σου λέει να σταματήσεις να εμπιστεύεσαι. Σου λέει να μην το κάνεις τυφλά. Πότε να είσαι καλός και πότε να είσαι σκληρός? Μία από τις πιο γνωστές και παρεξηγημένες φράσεις του Μακιαβέλη είναι πως είναι καλύτερο να σε φοβούνται παρά να σε αγαπούν αν δεν μπορούν να κάνουν και τα δύο. Τι σημαίνει όμως αυτό για την καθημερινότητά σου? Σημαίνει ότι η καλοσύνη έχει όρια. Όταν προσφέρεις, όταν δείχνεις κατανόηση, όταν συγχωρείς, πρέπει να το κάνεις από θέση εσωτερικής δύναμης, όχι από αδυναμία. Αν είσαι πάντα εκεί, πάντα πρόθυμος, πάντα συγκαταβατικός, στο τέλος δεν θα σε εκτιμήσουν. Όχι επειδή οι άνθρωποι είναι κακοί, αλλά επειδή συχνά συγχέουν την καλοσύνη με την ανάγκη και η ανάγκη δεν εμπνέει σεβασμό. Μαθαίνεις λοιπόν με τον καιρό πότε αξίζει να είσαι ο ήρεμος, ευγενικός, συναισθηματικός άνθρωπος που πάντα ήθελες να είσαι. Και πότε χρειάζεται να υψώσεις το ανάστημά σου, να πεις όχι, να βάλεις όρια, να αποχωρήσεις από εκεί όπου δεν σε τιμούν. Μακιαβέλικη στρατηγική δηλαδή δεν σημαίνει να γίνεις σκληρός. Σημαίνει να μάθεις να μην γίνεσαι θύμα της ίδιας σου της ευγένειας. Στρατηγική στις διαπραγματεύσεις, το παιχνίδι του ελέγχου. Πώς όμως μεταφράζεται αυτή η στάση στις διαπραγματεύσεις? Ο Μακιαβέλη θα σου έλεγε «Ποτέ μην εμφανίζεσαι πιο αδύναμος από όσο είσαι». Και κυρίως μην αποκαλύπτεις όλες σου τις προθέσεις από την αρχή. Όταν πηγαίνεις σε μια συζήτηση, είτε είναι για δουλειά, είτε για μια σχέση, είτε για ένα οικογενειακό θέμα, σκέψου σαν σκακιστής. Ποιο είναι το επιθυμητό αποτέλεσμα? Ποια είναι τα πιθανά μονοπάτια? Ποια χαρτιά θα κρατήσεις κρυφά μέχρι τη σωστή στιγμή? Δεν σημαίνει να λες ψέματα. Σημαίνει να ελέγχεις την πληροφορία. Να αποκαλύπτεις αυτό που σε συμφέρει. Να δείχνεις αυτό που ενισχύει τη θέση σου. Αν νιώσεις πίεση, δεν απαντάς αμέσως. Αν σε προκαλέσουν, δεν χρειάζεται να αντιδράσεις. Η σιωπή
μπορεί να είναι η πιο ισχυρή δήλωση που θα κάνεις. Η δύναμη στις διαπραγματεύσεις δεν είναι πάντα στην επιχειρηματολογία. Συχνά είναι στην παρουσία σου, στην αυτοπεποίθηση που εκπέμπεις, στην ικανότητά σου να δείχνεις ότι, αν χρειαστεί, είσαι διατεθειμένος να φύγεις. Και, πίστεψέ με, αυτό το νιώθουν. Ο ανταγωνισμός δεν είναι πόλεμος, είναι χορός. Ο Μακιαβέλη παρατηρεί πως στον πυρήνα της πολιτικής και της ζωής βρίσκεται ο ανταγωνισμός, όχι ως σύγκρουση, αλλά ως αένα η προσπάθεια για υπεροχή. Στην εργασία, στον έρωτα, στη φιλία υπάρχουν στιγμές που μπαίνεις σε τροχιά με άλλους ανθρώπους που θέλουν το ίδιο πράγμα. Δεν χρειάζεται να το πάρεις προσωπικά, ούτε να βλέπεις κάθε αντίπαλο ως εχθρό. Μπορείς να δεις τον ανταγωνισμό ως χορό στρατηγικής. Εκεί κερδίζει αυτός που κινείται πρώτος ή συχνότερα αυτός που περιμένει λίγο περισσότερο. Δεν χρειάζεται πάντα να δείχνεις ότι θέλεις κάτι. Μερικές φορές η δύναμή σου είναι στο να μην φανερώσεις τίποτα και να χτυπήσεις την κατάλληλη στιγμή. Με τρόπο ακριβή, χωρίς δράματα, χωρίς εξηγήσεις, με καθαρή, σιωπηλή αποτελεσματικότητα. Η αυτογνωσία ως πολιτική πράξη. Ο Μακιαβέλη δεν σε καλεί μόνο να παρατηρείς τους άλλους, σε καλεί να παρατηρείς και τον εαυτό σου. Ποια είναι τα ελαττώματά σου, που είσαι ευάλωτος, ποιες παγίδες επαναλαμβάνεις. Η αυτογνωσία, λέει, δεν είναι πολυτέλεια. Είναι εργαλείο επιβίωσης. Αν γνωρίζεις πού μπορείς να πέσεις, θα προσέχεις πού πατάς. Αν ξέρεις τις αδυναμίες σου, δεν θα μπορεί κανείς να τις χρησιμοποιήσει εναντίον σου. Αν είσαι διατεθειμένος να κοιτάξεις τον εαυτό σου με ειλικρίνεια, χωρίς ωρεοποιήσεις, χωρίς δικαιολογίες, τότε είσαι ήδη πιο ελεύθερος από όσο ήσουν χθες. Η τέχνη του να περιμένεις. Ο χρόνος είναι σύμμαχος, λέει ο Μακιαβέλη. Ο πιο υπομονετικός κερδίζει. Όταν όλα μοιάζουν να καταραίουν, εσύ κράτα το κέντρο σου. Όταν νιώσεις ότι θες να φωνάξεις, σώπασε. Όταν οι άλλοι παίζουν βιαστικά, παίξε αργά. Ο χρόνος αποκαλύπτει τα πάντα. Και πολλές φορές η αλήθεια εμφανίζεται σε εκείνον που είχε το θάρρος να περιμένει. Κλείνοντας, η δύναμη της στρατηγικής καλοσύνης. Μαθαίνεις με τον καιρό ότι δεν χρειάζεται να είσαι σκληρός για να είσαι δυνατός, ούτε να εξαπατάς για να πετύχεις. Αρκεί να μην είσαι αφελής, να μην παραδίδεις την ψυχή σου σε ανθρώπους που δεν την αξίζουν, να μην απολογείσαι για τη σοβαρότητά σου, να μην αισθάνεσαι ένοχος όταν βάζεις όρια. Ο Μακιαβέλη δεν σου ζητά να γίνεις αδίστακτος, σου ζητά να ξυπνήσεις, να δεις τον κόσμο όπως είναι και να επιλέξεις ποιος θες να είσαι μέσα σε αυτόν. Αυτό τελικά είναι η πραγματική εξουσία, όχι να κυριαρχείς τους άλλους, αλλά να μην μπορεί κανείς να κυριαρχεί επάνω σου